Θα μου επιτρέψετε μία μικρή εξομολόγηση πριν καλέσουμε στο βήμα πολύ αγαπημένους μικρούς και μεγάλους φίλους. Έτυχε πολλές φορές να συναντήσω τους γιατρούς μας, οι οποίοι ήταν λυπημένοι, απογοητευμένοι, πικραμένοι και σχεδόν πεπισμένοι ότι η παραμονή τους στο ΕΚΑΣΚΑΠ δεν είχε νόημα. Νομίζω ότι όσα ενδεικτικά θα ακούσετε δίνουν απάντηση στον άδικο αυτό λογισμό τους. Θα καλέσουμε πρώτα στο βήμα την Θάλια, η οποία δεν είναι πλέον μικρή Θάλια, είναι μεγάλη Θάλια. Την είδατε και στη φωτογραφία και χάρη στην οποία άνοιξε το κέντρο μας το 2013. Αυτό το κομμάτι έτσι θα είναι λίγο πιο διαφορετικό. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο να είναι όσο μακρύ θα θέλαμε, αλλά θα είναι ένα αποτύπωμα του πώς ζήσαμε εμείς, μικροί και μεγάλοι, αυτή την ευαίσθητη περίοδο της ζωής μας. Θάλια και η μαμά μου θέλει, έτσι είναι μαζί, 2 λογάκια να μας πείτε. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Πετρίδου Κυριακή. Από εδώ σας παρουσιάζω τη Θάλια Σπυριδούλα. Συγγνώμη, αλλά η συγκίνηση είναι πολύ μεγάλη. Έδωσα μεγάλο αγώνα. Έδωσα μεγάλη μάχη. Η Θάλια δηλαδή. Αλλά επειδή ήτανε μικρή, μπήκα εγώ μπροστά. Δώσαμε μεγάλο αγώνα, μεγάλη μάχη για να καταφέρουμε να ανοίξουμε πάλι το μοναδικό παιδοκαρδιοχειρουργικό κέντρο σε όλη την Ελλάδα. Λίγο πολύ όλοι ξέρετε την ιστορία μου. Για μένα είναι μεγάλη τιμή που παρευρίσκομαι εδώ, γιατί το 2013 κάποιοι είπαν ότι αυτό το παιδί δεν θα τα καταφέρει κι όμως η Θάλια τα κατάφερε. Εδώ θέλω να πω κάτι πολύ σημαντικό. Και εγώ ήμουν στεναχωρημένη, γιατί όταν έκλεισε το κέντρο εκείνη την ημέρα κοίδεψα τον πατέρα μου και λίγες μέρες αργότερα έχασα και την αδερφή μου. Οπότε καταλαβαίνετε, έπρεπε να γίνω σκληρή και δυνατή, να δώσω μάχη για να σώσω όχι μόνο το δικό μου παιδί, μα όλα τα παιδιά του κόσμου. Κρατάω 2 συγκεκριμένες φράσεις. Η πρώτη φράση ήτανε Κυριακή του Πάσχα. Εσείς γιορτάζατε την Ανάσταση. Εμείς στο σπίτι προσευχόμασταν. Παρακαλάγαμε τον Θεό να πάει καλά το παιδί μου. Θυμάμαι εκείνη την ημέρα μου στείλε ένα μήνυμα. Εγώ μαζί με τον Άγιο Γεώργιο τον Τροπεοφόρο θα κάνουμε το δυνατότερο. Και το πίστεψα. Όπως και ο κύριος Καλικούρδης, το 2013, την 11η Ιουνίου, και οι 2 ρισκάρανε όχι μόνο τη ζωή τους, όχι μόνο τη δουλειά τους, την καριέρα τους, για να σώσουν το παιδί μου και όλα τα παιδιά στη μετέπειτα πορεία. Εγώ αυτό που θέλω μόνο να πω είναι ότι σαν γονείς ποτέ μη σταματάτε να πιστεύετε και να ενωθούμε, να βοηθήσουμε να μείνει αυτό το κέντρο. Αυτό το κέντρο είναι πολύ σημαντικό να παραμείνει ανοιχτό για όλα τα παιδιά. Και μαζί και η κόρη μου. Όλα τα παιδιά μας παλεύουν για ένα καλύτερο αύριο, για μια καλύτερη υγεία. Γι' αυτό ζητάω, όχι απαιτώ, ζητάω να μας βοηθήσετε να κρατήσουμε αυτό το κέντρο ανοιχτό. Είναι κρίμα να κλείσει. Κάντο για τα παιδιά, για κανέναν άλλον λόγο, για τα δικά μας τα παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Απλά είμαι πάρα πολύ συγκινημένη, γιατί καταλαβαίνετε το 2013 ήταν πολύ δύσκολο για μένα. Πέρασα πάρα πολύ δύσκολα, αλλά τα καταφέραμε. Υπήρχε εμπιστοσύνη, το πιο μεγάλο. Είχα εμπιστοσύνη και στον κύριο Καλαβρουζιώτη και στον κύριο Καλικούρδη και σαφώς στο team
το νοσηλευτικό προσωπικό, γιατί και εγώ είμαι νοσηλεύτρια, οπότε καταλαβαίνετε, για μένα δεν υπήρχε ο ρόλος μάνας, εμένα υπήρχε ο λόγος νοσηλεύτρια. Ακολουθούσα οδηγίες και τώρα έχω την κόρη μου εδώ να χαίρει άκρας υγείας. Θες να μιλήσεις, Τάλια μου? Τι θέλεις να πεις στους γιατρούς που μου είχες πει? Ότι ήθελες να τους ευχαριστήσεις και να τους δώσεις κάτι προσωπικό. Ναι. Μίλα, πες. Συγγνώμη, απλά ντρέπεται. Και εγώ και η Θάλια, και προσωπικά η Θάλια πιο πολύ, θα ήθελε πάρα πολύ να ευχαριστήσει τον κύριο Καλαβρουσιώτη, τον κύριο Καλικούρδη, που εκείνη τη μέρα δώσανε μεγάλη μάχη για να σώσουν το παιδί μου και θα τους ευχαριστώ για πάντα. Και την κυρία Χρυσάνθη Κοκολάκη, που παρόλο που είχε τα δικά της προβλήματα, που είχε πίσω μία μεγάλη οικογένεια, σε όλες μου τις στιγμές ήταν εκεί να με στηρίζει. Η Θάλια θέλει να προσφέρει κάτι στον κύριο Καλαβρουσιώτη και στον κύριο Καλικούρδη ως ένδειξη χαράς και δύναμης που τις δίνανε ότι όλα θα πάνε καλά. Θέλεις, παιδάκι μου? Πήγε. Χρειάζονται και αυτά έτσι να τα βλέπουμε, γιατί πραγματικά εμείς οι γονείς περνάμε πολλά κύματα και η συγκίνησή μας είναι μεγάλη και τώρα βλέπετε ένα πολύ μικρό κομμάτι από αυτή τη συγκίνηση. Επειδή καταλαβαίνω ότι σήμερα είναι μια πολύ συγκινητική ημέρα, όλοι έχουμε βιώματα, θέλω να πω ότι τελικά η ζωή είναι όμορφη. Μπορεί να συναντάμε πολλές, αλλά όταν κερδίζουμε την κάθε δυσκολία, πόσο δυνατοί μπορούμε να... Και πολύ περισσότερο όταν έχουμε ανθρώπους κοντά μας, αισθάνονται και θέλουν να μας βοηθήσουν. Από τον Πειραιά, ήρθα από το και είμαι πολύ ευτυχής που ήρθα. Να σας πω ότι το 3 η που κάνουμε σήμερα εδώ, ήθελα να την κάνω στο Κερατσίνι. Βρήκαμε με τον Δήμαρχο, βρήκαμε και τότε καλέσαμε και έρθει που σήμερα δεν είναι κοντά μας. Για μένα και για πολλούς άλλους ήταν ο άγγελός μας, ο Γιάννης. Είχα τη χαρά να το 86 είναι καρδιοχειρουργικό κέντρο η Αγία Σοφία. Του χτύπησα την πόρτα και βοήθεια γιατί 1969 εποχή γιατρέ που είπατε δεν μιλούσαμε για εγχείρηση. Ρωτούσαμε πότε να πεθάνουν τα παιδιά μας. Την κόρη μου με τετραλογία αφαλό, πνευμονική ατρησία. Ο κύριος έκανε την πρώτη παρεμβασία στο Ιπποκράτιο. Θέλω να βγούμε έξω, να φύγουμε στο... Γιατί ο κύριος καρδιολόγος τότε στον Πέδρο μου έλεγε ότι άφησε το εδώ. Έχουμε και εμείς εγχειρήσει. Με τι επιτυχία. 10 παιδιά ζουν τώρα. Δεν ήθελα να μετρήσω μου. Πήγαμε έξω. Κάναμε την πρώτη εγχείρηση με τον κύριο Τατούλη στο Σικάγο.
Το 86 χρειάστηκε το παιδί πάλι επέμβαση. Πήγαμε πάλι στην Αμερική, στον κύριο Τατούλη. Το 96 κάναμε την τρίτη επέμβαση με τον κύριο Μαυρουδή. Η κόρη μου είναι 54 ετών και ζει ακόμα. Και ζει και κερδίζει τη μέρα της, τη ζωή της κάθε μέρα. Οφείλεται στην ίδια, οφείλεται σε εμάς, γιατί πρέπει να δώσουμε μεγάλη βοήθεια στους γονείς αυτών των παιδιών, σε όλους μας. Οφείλεται στην επιστήμη που προχωράει, οφείλεται στους γιατρούς που έχουν ευαισθησία και διαπίστωσα, κύριε Καλικούρδη, ότι έχετε μια ευαισθησία και οι γιατροί που αγαπάνε τον άνθρωπο και το δείχνουν με διάφορους τρόπους. Δεν είναι μόνο καλοί άνθρωποι και καλοί γιατροί, καλοί επιστήμονες. Είναι και καλοί δίπλα μας. Θέλω να πω ότι δεν είμαστε άτυχοι. Δεν έχουμε μιζέρια μέσα μας επειδή γεννήσαμε παιδιά που δεν είναι φυσιολογικά είναι. Δεν έχουν τη ζωή τους όπως πρέπει. Είναι στο χέρι μας όμως, στηρίζοντας προσπάθειες. Η ζωή είναι ένας αγώνας. Δεν πρέπει να τον αφήσουμε. Να τα διορθώσουμε όλα αυτά τα κακό κείμενα. Λοιπόν, χρειάζεται κουράγιο, χρειάζεται υπομονή, χρειάζεται στήριξη. Η ζωή είναι κοινωνικό αγαθό και πρέπει να μας βοηθάνε να το αποκτούμε όλοι όσοι θέλουν να μας κυβερνάνε. Σας εύχομαι καλό Πάσχα, να είμαστε καλά και θα ήθελα πάρα πολύ αυτή την εκδήλωση να την κάνουμε και στον Πειραιά, στο Κερατσίνι. Έχω τη δυνατότητα να οργανώσω μια τέτοια παρέμβαση, γιατί η πρόληψη πρέπει να φύγει αυτό το παιδί μου, το βλέπω μπλε, με τα χεράκια του, τα φουσκωμένα, τα νυχάκια του. Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που έχουν τη ανάγκη σας και πρέπει να τη δώσουμε. Θα χαρώ πάρα πολύ αν μπορέσουμε και σας φιλοξενήσουμε στον Πειραιά και ιδιαίτερα στο Κερατσίνι, που είναι η πόλη που γεννήθηκα και αγαπώ. Ευχαριστώ πολύ. Άρα τα είπατε όλα με αυτή την παρέμβαση, τα είπατε όλα. Και το κλείσιμο και την αρχή και όλα τα είπατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατί νομίζω ότι όταν βλέπουμε έναν άνθρωπο που από μωράκι φτάνει σε μεγάλη ηλικία, είναι η καλύτερη ελπίδα έτσι, για το θέμα που συζητάμε σήμερα. Να συνεχίσουμε λίγο με τους γονείς, γιατί το αφήσαμε στη μέση. Έχουμε εδώ τη Μαρία μας την κλώνει, με τη μαμά, η οποία η Μαρία έχει φτάσει 18 χρονών. Θα μας πει έτσι και εκείνη δυο λογάκια από τις εμπειρίες της. Να αποκαλύψω ένα προσωπικό δεδομένο. Η Μαρία έχει γεννηθεί την ίδια μέρα και χρονιά με το κοριτσάκι στη φωτογραφία. Ναι, με τη Ροδούλα, η ίδια ηλικία και η ίδια σχεδόν πάθηση. Και τα καταφέραμε. Φτάσαμε 18, μετά από πολλές περιπέτειες. Και είμαστε μια χαρά. Πιστεύω ότι θα πάμε και καλύτερα. Έχουμε άλλο ένα χειρουργείο να κάνουμε. Το παιδί διαγνώστηκε με συγγενή καρδιοπάθεια σύμπλοκη, μεσοκυλιακό, μεσοκολπικό κανάλι. Έχει κάνει 3 χειρουργεία στο πέδον. Το πρώτο ήταν η περίδεση πνευμονικής. Και έπειτα έγινε η ολική διόρθωση στα 2,5 και στα 5 πάλι ένα χειρουργείο με βαλβιδοκλαστική. Οι γιατροί μας ήταν πάντα δίπλα μας, μας στηρίξανε όλα αυτά τα χρόνια. Τους στηρίξαμε και εμείς τα δύσκολα, εκείνη την περίοδο που είχε κλείσει και το κέντρο. Είμαστε μαζί και θα είμαστε μαζί. Τους έχουμε παντρευτεί εξάλλου, με την πάθηση που έχουμε.
ελπίζω να πάνε όλα καλά στο μέλλον. Για όλα τα παιδιά. Να είμαστε δυνατοί, να παλεύουμε. Να ζήσουμε, να τα έχουμε πάντα δίπλα μας, να είναι γερά, να σπουδάζουμε. Να τα προσέχουμε, να μας προσέχουμε. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Κλείνοντας, να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στους γιατρούς τους οποίους είναι δίπλα μου μέχρι και σήμερα. Σας ευχαριστώ. Να καλέσουμε τώρα από τα μικρότερα παιδιά μας. Έχει έρθει εδώ ο κύριος Γιακουμάτος με τη γυναίκα του, την κυρία Κλινάκη. Θα μας μιλήσουν, είναι πιο μικρή παιδιού μικρού. Να μας πούνε και εκείνοι πώς βίωσαν έτσι την εμπειρία τους τώρα πρόσφατα. Γεια σας. Την κάναμε λίγο στην παρουσία μας μπαίνοντας από τις φωνές. Λοιπόν, εδώ έχουμε το Γιαννάκη, Ιωάννης Βασίλειος, το οποίο ο προγεννητικός έλεγχος ήταν υπεράνω υποψίας. Τελικά ο Γιαννάκης γεννήθηκε με συγγενή καρδιοπάθεια και σύνδρομο Down. Οπότε την δεύτερη μέρα της γέννησής του διακομίστηκε στο Αγία Σοφία. Έχει κάνει ήδη, μπήκαμε και την ώρα που μίλαγε για αυτό ο κύριος Καλικούρδης, έχει ήδη κάνει την παρηγορητική, την περίδυση πνευμονικής αρτηρίας και ετοιμαζόμαστε για το κύριο χειρουργείο, γιατί έχει πλήρες κολποκυλιακό κανάλι, έλλειμμα κολποκυλιακού διαφράγματος, τα έχουμε μάθει. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω ένα πράγμα, ότι όταν διαγνώστηκε ο Γιαννάκης αρχικά και αρχίσαμε να συζητάμε δεξιά και αριστερά με φίλους, τι στο παιδόν θα αφήσει να χειρουργηθεί το παιδί. Το τι ακούσαμε, φτάσαμε λίγο στα όρια της τρέλας. Γιατί μιλάμε για ένα παιδάκι 3 μηνών, το οποίο άρχισε ο καθένας να λέει, να το πω λαϊκά, το μακρύ του και το κοντό του. Μη σας τα πολυλογώ, δεν πρόκειται να πω κάτι παραπάνω. Εάν έχετε κάποιο γνωστό στο μέλλον που σας πει ότι το παιδάκι του γεννήθηκε με συγγενή καρδιοπάθεια, μην μπείτε σε αυτό. Είναι τυχεροί εάν το παιδάκι πάει στο Αγία Σοφία. Είναι πολύ τυχεροί αυτοί οι άνθρωποι. Μην αφήστε κανέναν να μπει σε αυτή τη διαδικασία του ψαξίματος. Δεν θα φτάνει στενοχώρια, θα έχουν οι άνθρωποι και την τρέλα του να βρουν το καλύτερο για το παιδί τους. Πιστέψτε με, το έχουμε εδώ το καλύτερο. Να είστε καλά, δεν ξέρω εσείς. Γεια σας και από μένα. Χαιρόμαστε πολύ που είμαστε εδώ σήμερα. Χαίρομαι πολύ που βλέπω τους γιατρούς μας όλους εδώ, με τους οποίους περάσαμε έτσι πάρα πολλές στιγμές. Και για μας ήταν, φαντάζομαι, όπως και για τους νέους όλους γονείς, είναι διδυμάκια τα παιδάκια μας, οπότε ήμασταν διπλά χαρούμενοι. Δεν μπορέσαμε να το χαρούμε όπως θέλαμε. Μέσα στο μήνα περιμένουμε έτσι τώρα ή σύντομα τέλος πάντων, περιμένουμε να κάνει και την τελευταία επέμβαση ο μικρούλης μας. Ευχόμαστε να πάνε όλα καλά. Αλλά είμαστε πολύ... Από τη μία έχουμε πολύ μεγάλο άγχος, αλλά από την άλλη αισθανόμαστε πολύ ασφάλεια. Δηλαδή από την πρώτη στιγμή ήταν δίπλα μας, συνέχεια να μας επισκέπτονται, σαν να είναι πραγματικά συγγενείς, να μας αναλύουν τα πάντα και αισθανόμαστε πολύ σίγουροι. Αυτό, με πολύ άγχος, περιμένοντας πότε πραγματικά θα τελειώσουν όλα αυτά, αλλά πολύ σίγουροι για τους γιατρούς μας και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους. Και την κυρία Χρυσάνθη που ήταν δίπλα μας και περνούσε συνέχεια από το δωμάτιο να δει πως σήμερα θέλω κάτι. Σας ευχαριστούμε πολύ για όλα και εύχομαι πραγματικά να το έργο που κάνετε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πολύ και άλλη μία νέα Τζοβάνα Γεωργάρα. Έχει μία σπάνια. Το παιδί είναι μία πολύ σπάνια περίπτωση. Γεια σας. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Δεν μπόρεσα να κρατήσω. Είμαι δίπλα στους γιατρούς που χειρούργησαν
Έχω 3 παιδιά. Ο Στελάκος γνώστηκε πολύ αργά. Καρδιοπάθεια. Ήταν ακόμα στη... Δεν έπαιρνε καθόλου είχα οπότε καταλάβαμε ότι κάτι πολύ άσχημο. Ο Στέλιος πολύ καιρό με ένα πάρα πολύ σπάνιο σύνδρομο στην Ελλάδα. Έχει το σύνδρομο που αυτό του προκαλεί καρδιοπάθεια και έχει πολύ σοβαρή μικροκεφαλή. Δεν ήξερα πού να πάω, τι να κάνω. Ήρθε στο δρόμο μου η κυρία Χρυσάνθη. Δεν ήξερα καν ότι λειτουργούσε για το παιδοκαρδιοχειρουργικό στο Αλεξάνδρα, όπου την ίδια μέρα έγινε η διακομιδή του, όπου έκατσε 2,5 μήνες. Εκεί τον κοίταξαν οι καρδιολόγοι του νοσοκομείου. Θα συμφωνήσω με τους προηγούμενους γονείς ότι όταν με ρώταγαν πού θα χειρουργηθεί το παιδί σου, λέγαμε στο Αγία Σοφία και ήταν να πέσουν πάνω μου, ότι δεν το εμπιστεύονται, δεν το θέλανε καθόλου. Αντιμετώπισα πολύ σοβαρό θέμα με τον κλάδο των καρδιολόγων και των καρδιοχειρουργών. Δεν θέλω να πω πολλά. Οι περισσότεροι τα γνωρίζετε, εσείς τα γνωρίζετε. Ένα μεγάλο μπράβο στον κύριο Καλαβρουζιώτη, στον κύριο Καλικούρδη. Χειρούργησαν το παιδάκι μου. Ήταν τότε και ο κύριος Παναγιώτης Φυρίδης, το 2021, όπου χειρουργήθηκε ο Στέλιος μου. Πάει καλά. Καρδιολογικά που το παρακολουθούμε, έγινε μια πολύ καλή χειρουργική επέμβαση. Ευχαριστώ γιατί μου τον παραδώσατε ζωντανό. Ευχαριστώ πολύ το νοσοκομείο. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε, Γιωβάνα. Έχουμε, ναι, και κάποιους ανθρώπους που ήρθαν από την Κρήτη να μας πούν το ευχαριστώ. Έλα, Νικόλα, έλα, σε περιμένουμε. Ο Σωτηράκης Νικόλας, το παιδί θαύμα, πολύ δύσκολο χειρουργείο και δεν μπορούσε, λέει, να μην έρθει. Καλησπέρα σας και από εμάς. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Τριχάκη και είμαι η μαμά του Σωτήρη το Σκουμπάκη, που είχαμε την τύχη να χειρουργηθεί στο Παιδόν Αγία Σοφία, που πραγματικά θεωρώ ότι αν δεν τα καταφέρναν εκεί, δεν θα τα καταφέρναν πουθενά. Είχα πολύ πίστη μέσα μου και πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στους γιατρούς μας, στον κύριο Καλαβρουζιώτη και τον κύριο Καλικούρδη. Δεν ήθελα να χειρουργηθεί πουθενά άλλο το παιδί, γιατί το είχαν χειρουργήσει και την πρώτη φορά. Ο Σωτήρης μου είχε κάνει 4 χειρουργία το πρώτο 40 ημερών, μέχρι 4 χρονών περίπου που χειρουργήθηκε έκανε την αποκατάσταση. Είχα εμπειρία και από άλλο κέντρο καρδιοχειρουργικό, δυστυχώς, γιατί είχε κλείσει για ένα διάστημα ή υπολειτουργούσε τέλος πάντων το καρδιοχειρουργικό κέντρο Αγία Σοφία, στο οποίο δυστυχώς δεν πήγαν τα πράγματα όπως ακριβώς περιμέναμε, επομένως ήθελα η αποκατάσταση να γίνει στο Αγία Σοφία. Συμφωνώ με τους υπόλοιπους γονείς για αυτά που ακούγαμε απ' έξω στο να μην χειρουργηθεί στο δημόσιο. Εγώ ήμουνα αντίθετη. Δεν άκουσα κανέναν, ευτυχώς. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους σταθήκανε δίπλα μας όλο αυτό το διάστημα, γιατί ο Σωτήρης μου έμεινε 4 μήνες μέσα στην εντατική. Χρειαστήκαν πάρα πολλές κατηγορίες γιατρών. Επομένως, αν είχε χειρουργηθεί κάπου αλλού, σίγουρα θα χρειαζόταν να πάει στο Αγία Σοφία, γιατί θέλαμε πολλές ειδικότητες γιατρών για να τα καταφέρει. Συνολικά νοσηλευτήκαμε περίπου 6 μήνες στο Αγία Σοφία. Μας σταθήκανε πάρα πολύ οι γιατροί μας. Εμείς τους νιώθουμε σαν οικογένειά μας, για την ακρίβεια, και όχι μόνο σαν τους σωτήρες του Σωτήρη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ και το Σύλλογο, τη Χρυσάνθη μας, που ήταν μεγάλο στήριγμα για μας, σε πάρα πολλά. Πολλά πράγματα δεν θα τα είχαμε καταφέρει χωρίς το Σύλλογό μας.
Γιατί εμείς είμαστε από Χανιά, επομένως ήταν πολύ δύσκολο όλο αυτό το εξάμηνο να είμαστε εδώ πέρα χωρίς να δουλεύουμε, χωρίς να έχουμε που μείνουμε, γιατί δεν είχαμε συγγένεις εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Γιαννακοπούλου που ακόμα παρακολουθεί το Σωτήρι μου μεταχειρητικά και μας στηρίζει πάρα πολύ, και τον κύριο Καρανάσιο που μας παρακολουθούν. Μας βοηθάνε σε όλα και όποτε τους χρειαστούμε, ακόμα και από μακριά. Είναι πάντα μαζί μας. Συγγνώμη τώρα για το άγχος. Σίγουρα έχω ξεχάσει πάρα πολλά. Θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Ελευθεράκη Κιασμίν είναι εδώ, που τον έχει καθετηριάσει πάρα πολλές φορές και με επιτυχία, γιατί αλλού δεν το είχαν καταφέρει. Αυτό δείχνει και πόσο εξειδικευμένο κέντρο είναι και πόσο εμπιστοσύνη τους έχουμε. Είμαι από τις μαμάδες που μόλις ακούσω για κάποιο παιδί ότι γεννιέται με κάποιο πρόβλημα καρδιολογικό, τους στέλνω κατευθείαν στο Αγία Σοφία, να μην σκέφτονται κάποιο άλλο κέντρο, να μην διστάζουν. Από τα 4 χειρουργεία που έκανε το παιδί, η μόνη φορά που έδωσα με ελαφριά την καρδιά, θα πω, στα χέρια των καρδιοχειρούργων, ήταν το 4ο χειρουργείο, ενώ ήξερα πόσο δύσκολο ήταν και πόσο δύσκολο ήταν να επιβιώσει το παιδί. Μέχρι και περίπου 10 μέρες πριν αποσωληνωθεί ο Σωτήρης, γιατί ήταν μια τραχεοστομία 4 μήνες διασωληνωμένος, κανένας δεν πίστευε ότι θα επιβιώσει. Φτάσαμε στο να έχουμε πολυοργανική ανεπάρκεια. Είναι ένα ζωντανό θαύμα, λοιπόν, και είναι και το ζωντανό παράδειγμα για το πόσο ανάγκη έχουμε αυτό το κέντρο και πρέπει να διατηρηθεί ανοιχτό, να μείνει ανοιχτό, να συνεχίσουν αυτό το σημαντικό έργο που κάνουν οι γιατροί μας, που τους υπεραγαπάμε και δεν θέλουμε ποτέ να παραιτηθούν από όλο αυτό το έργο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξή σας, όλους. Συγγνώμη αν ξεχνάω κάποιους. Να ευχαριστήσω και το νοσηλευτικό προσωπικό στη ΓΕΜ, που ήταν οικογένεια πραγματικά. Κάναμε πάρα πολλά πράγματα για μας. Δεν μπορώ να αναφερθώ σε λεπτομέρειες αυτή τη στιγμή. Και το νοσηλευτικό προσωπικό της καρδιολογικής κλινικής. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας. Να πω είναι πολύ λίγα. Είναι 10 χρονών τώρα όσο. Το τελευταίο το έκανε 4 μήνες. Ευχαριστώ στους γιατρούς που με βοήθησαν. Πάρα πολύ. Όλες μαρτυρίες. Ως πρόεδρος είναι πάντα και ψυχή του Συλλόγου, κυρία Κοκολά. Για αυτό που άκουσα, εμάς, ο δικός μου, ξεκινήσουν τα προβλήματα. Η καρδιοπάθεια, παραμονή πρωτοχρονιάς του 2000. Τότε είναι πολύ ότι μοιραστήκαμε το πρόβλημα, δεν υπήρχε, πραγματικά το λέω, να μην μας γνωρίζανε βέβαια, θα πάτε με ξενοφία. Δεν υπήρξε ένας να πει πηγαίνετε κάπου αλλού, πρόκειται για το παιδί. Ποιος? Για το παιδί σου πρόκειται. Πάρε ένα δάνειο, πόσα λεφτά χρειάζεται να πας κάπου αλλού. Θα πήγαινε. Είναι το καλύτερο. Ειλικρινά σας το λέω μια φορά, τότε πριν ξεκινήσουν οι περιπέτειες, με κλειστά μάτια να μην πάτε. Και το έζησα και είναι εμπειρίες που δεν φεύγουν ποτέ. Να φοβάσαι για τη ζωή του παιδιού σου που μόλις γεννήθηκε. Πόσο σημαντικό είναι πιστεύω ότι και θεραπευτικές ιδιότητες, η εμπιστοσύνη που σου καλλιεργεί, μπορούσα να μιλάω για ώρες βέβαια με αυτές τις αναμνήσεις, που τότε στο Αγλαία Κυριακού, όσο ήταν μας στην εντατική, γιατί έπρεπε να η χρονική στιγμή να γίνει το χειρουργείο, ώστε να είναι επιτυχίες, αλλά δεν έπρεπε να μεγαλώσει τόσο ο οργανισμός στην πάθηση. Στους πρώτους μήνες της ζωής, το Αγλαία Κυριακού είχε γίνει κάτι πολύ πρωτοποριακό. Αφήναν τους γονείς μέσα στην εντατική. 24 ώρες, 24ωρο, ώρες που υπήρχε. Αυτό για μας που ήμασταν νέοι γονείς ήταν μήπως σωτήριο. Και θυμάμαι κάποια στιγμή μου είχε εντυπωθεί στο μυαλό που
έπρεπε να βγούμε, γιατί γινόταν η επιθεώρηση των γιατρών, και να σκέφτομαι, μιλάμε πάντα για τα προβλήματα της υγείας και πόσο τελικά για τα παιδιά τα έχουν αφήσει όλα πάρα πολύ καλά. 6 μήνες μετά το κέντρο έκλεισε. Και είναι ένας από τους λόγους που μαζευτήκαμε οι γονείς, φτιάξαμε το σύλλογο και είναι λίγο σαν κινούμενη άμμος. Γιατί όσο μιλάς και αναδεικνύεις το πρόβλημα και ότι πρέπει να βρεθεί λύση, ταυτόχρονα δημιουργείς και μια κακή φήμη. Έχει προβλήματα. Άρα αυτό που ζήσαμε εμείς, ότι ναι, πηγαίνετε εκεί με κλειστά μάτια και να είστε ήσυχοι, οι γονείς που ακούσατε τώρα δεν το είχαν. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντική η παρουσία του Υπουργού σήμερα το πρωί. Ήταν πολύ σημαντική η παρουσία εκπροσώπου του ΣΥΡΙΖΑ και η παρουσία εκπροσώπου του ΠΑΣΟΚ και η παρουσία του υποδιοικητής είστε... Ξεχνάω τον τίτλο σας, κύριε Μίχο, συγγνώμη, αναπληρωτής. Που έχει μείνει σε όλη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί τα προβλήματα πάντα θα υπάρχουν πράγματα που θα μπορούν να γίνουν καλύτερα, αλλά είναι πολύ βασικό να υπάρχει η βάση, να ξέρουμε ότι ό,τι μπορεί η πολιτεία να κάνει για τα παιδιά που γεννιούνται με καρδιοπάθεια, γιατί τα παιδιά με καρδιοπάθεια δεν γεννιούνται με ραντεβού, έτσι, να τα έχουμε όλα προγραμματισμένα, πρέπει να υπάρχει βάση να προσφέρουμε ό,τι καλύτερο για αυτά τα παιδιά. Σας ευχαριστώ. Κλείνοντας, με αρκετή καθυστέρηση και να μας συγχωρείτε, ένα μικρό δωράκι έτσι από τα παιδιά μας για τους γιατρούς. Να δώσω και ένα και ο Δημητράκης. Δώσω και εσύ, Δημητράκη. Και τώρα, επειδή σας έχουμε ταλαιπωρήσει, θα κάνουμε ένα διάλειμμα το οποίο θα το συντομεύσουμε όσο γίνεται.